Θα τρίβετε τα μάτια σας 12 εβδομάδες να πούμε. Σαν την άλλη που ξετινότανε. Το καλύτερο της Εβραίου Θανάση τον έφερε. Κομποβελονιά, παρθενογραφή. Κάνει για όλα τα πράγματα. Να μπακάζει βρακιά, να κάνει φωστάνια. Τέτοιο φορές ρε ερατό. Και σας λέω ρε και πριν και το καλό του παλικάρι. Ελάτε καλή κυρίες να πάρετε καταπληκτικά πράγματα. Έχω και για πατώματα, έχω και για τα βάνια. Για λεφτή έχω απ' όλα. Έλα καλή κυρία να πάρεις το καλύτερότερο. Ο Τσεβρές που είναι αθάνατος να πούμε. Τέτοιο φουρούσου μαθουσάλας και ακόμα το φορούσου το θάβανε. Καταπληκτικά πράγματα κυρίες και κύριοι. Έδατε, σιγάρι είναι η περιουσία να πούμε. Τι πράγμα είσαι κύριε, είσαι τρελός, κατέβα να σε σκίσω να πούμε, να σε κάνω κομμάτια να πούμε. Θα σε κάνω να πούμε, δηλαδή, έλα κάτω ρε μπορείτε να δεις τα πάντα να πούμε. Κοίτα να δεις τι μου κάνει την περιουσία ρε, είσαι τριλή ρε. Έλα ρε μάκα κατέβα κάτω να σε σκίσω στα δύο να πούμε, στα τέτοιο να σε ανοίξω που έχουν τα ποδάρια τους. Έλα να κάνω ρε εγώ θα σε κάνω. Έλα τώρα, έλα τώρα. Ένα, δύο, τεστ το χειμώνα. Τα μικρά της αρχή.